InfoKiosks Interactive Digital Signage. Νέα εποχή στην ψηφιακή επικοινωνία. Για κάθε άνθρωπο, για κάθε χώρο, για κάθε χρήση. Ευκολία προσαρμογής, ευκολία χρήσης. Αξιοποιήστε ένα νέο σύγχρονο και δυναμικό μέσο προβολής για εκθέσεις, events και εκδηλώσεις, συνέδρια και ημερίδες, διαφημιστικές εκστρατείες προϊόντων και υπηρεσιών. Νέα γενιά InfoKiosks. Τα σύγχρονα διαδραστικά εργαλεία της ψηφιακής εποχής στην υπηρεσία της διαφήμισης. Η τεχνολογία, η ποιότητα, ο σχεδιασμός, η εμφάνιση κάνουν την διαφορά. Δίκτυα ψηφιακών πόστες. Το διαφημιστικό και επικοινωνιακό μέσο του 21ου αιώνα. Σε περιβάλλον λιανικών πωλήσεων, σε χώρους αναμονής πολλών ανθρώπων, σε σημεία διέλευσης μεγάλου πλήθους. Τι είναι InfoKiosk? Τα InfoKiosks είναι σύγχρονα και διαδραστικά συστήματα επικοινωνίας, ενημέρωσης και προβολής που τοποθετούνται σε χώρους συσσόρευσης και συναλλαγής πολιτών με σκοπό την ενημέρωση, εκπαίδευση, ψυχαγωγία και γενικά εξυπηρέτησή τους. Διευκολύνουν αποτελεσματικά ξενοδοχειακά συγκροτήματα, δημόσιους φορείς και οργανισμούς στον τομέα ενημέρωσης και επικοινωνίας με τους πολίτες. Η διοικητική διάρθρωση και οργάνωση των παραπάνω υπηρεσιών, οι δραστηριότητές τους, τα δρομολόγια των δημοσίων μέσων μαζικής μεταφοράς, η εξέλιξη των μεγάλων δημοσίων έργων, η κοινωνική πρόνοια, η παροχή περίθαλψης και υγείας, η έκδοση δικαιολογητικών, η εκπαίδευση, ο αθλητισμός και η αναψυχή των πολιτών αποτελούν λίγα από τα ζητήματα που μπορούν να προβληθούν μέσω των InfoKiosks. Αγγίζοντας την οθόνη αφής, στεγασμένη σε ειδικά σχεδιασμένο περίβλημα, ο χρήστης έχει 24ωρη πρόσβαση με τρόπο άμεσο και εντυπωσιακό σε κάθε είδους πληροφορίες, ακόμα και στο διαδίκτυο. Τι εφαρμογές έχει? Τα InfoKiosks βρίσκουν εφαρμογές κυρίως σε τουριστικούς χώρους, συγκροτήματα γραφείων, αεροδρόμια, λιμάνια, σιδηροδρομικούς σταθμούς, σταθμούς λεωφορείων, σταθμούς ταξί, κυβερνητικά, νομαρχιακά και δημοτικά κτίρια, αρχαιολογικούς χώρους και ιστορικές τοποθεσίες, μουσεία, βιβλιοθήκες, εκθεσιακά κέντρα, εμπορικά κέντρα, ξενοδοχειακά συγκροτήματα, εστιατόρια, αθλητικά κέντρα, εκπαιδευτικά ιδρύματα, βιομηχανικούς χώρους, νοσοκομεία, χώρους αναμονής ιατρίων, αισθητικής, γυμναστήρια, χώρους συνεδρίων και σεμιναρίων, χώρους εταιρικών παρουσιάσεων, επιβατικά πλοία και κουρασγερόπλοια, κέντρα εξυπηρέτησης πολιτών, χώρους όπου οι πολίτες συναλλάσσονται καθημερινά. Αναλυτικά για ξενοδοχεία. Οπτικοακουστική περιγραφή πληροφοριών που αφορούν το ξενοδοχείο με πλήρη ανάλυση σε κείμενα, εικόνες και βίντεο. Οι πληροφορίες μπορεί να είναι σε οποιαδήποτε γλώσσα, ενώ δεν υπάρχει όριο στις γλώσσες που θα χρησιμοποιηθούν. Εντυπωσιακή παρουσίαση και προβολή πληροφοριών με πολλά οπτικοακουστικά εφέ. Δημιουργία διαφημιστικών μηνυμάτων για events που πρόκειται να γίνουν στο ξενοδοχείο. Διενέργεια διαγωνισμών και κληρώσεων με συμμετοχή των πελατών. Το σύστημα μπορεί να δέχεται online κρατήσεις για διάφορα events που μπορεί να λαμβάνουν χώρα στους χώρους του ξενοδοχείου ή άλλου χώρου. Πλεονεκτήματα. 24ωρη συνεχή λειτουργία και εξυπηρέτηση κοινού. Εξυπηρέτηση κοινού στη γλώσσα του με εύκολο και φιλικό χειρισμό της οθόνης αφής. Άμεση ενημέρωση της βάσης πληροφοριών ώστε οι πληροφορίες να είναι σύγχρονες. Διαχείριση χαρτών και έβρεση προορισμού. Online ενημέρωση πληροφοριών. Αναβάθμιση παρεχομένων υπηρεσιών με πληρέστερη και λεπτομεριακή αντικειμενική ενημέρωση. Μπορεί να μπει οπουδήποτε σε εσωτερικό ή εξωτερικό χώρο, ανάλογα με το περίβλημά του, και απαιτεί μόνο ηλεκτρική παροχή και πρόσβαση σε Wi-Fi. Χαμηλό κόστος συντήρησης και ενημέρωσης,
αποσυμφόρηση της ρεσεψιόν και μείωση χρόνου αναμονής. Οικονομικά ωφέλη. Δεν απαιτεί την ύπαρξη προσωπικού κατά τη διάρκεια της λειτουργίας του, ενώ σε ορισμένες περιπτώσεις μπορεί να επιφέρει και μείωση προσωπικού σε χώρους υποδοχής κοινού. Οι ανακοινώσεις για events ή άλλες πληροφορίες είναι ψηφιακής μορφής, οπότε και αποφεύγουμε τις χρονοβόρες και κοστοβόρες εκτυπώσεις, κάνοντας ταυτόχρονα και οικονομία σε πόρους του περιβάλλοντος. Ένα infokiosk, επειδή είναι πόλος έλξης κοινού, μπορεί να θεωρηθεί και διαφημιστικό μέσο ή πόστο. Σε μία τέτοια περίπτωση, όχι μόνο κάνει την απόσβεσή του άμεσα, αλλά αποφέρει και κέρδη στην επιχείρηση. Ενδεικτικά αναφέρω το παρακάτω παράδειγμα. Κόστος διαφήμισης ανά σεζόν 500 ευρώ. Διαφημιζόμενοι 10, σύνολο 5.000 ευρώ. Ενώ το μέσο κόστος του infokiosk είναι 3.500. Χαμηλό κόστος συντήρησης και ενημέρωσης, 80 ευρώ ανά μήνα.